Θα μελετήσουμε και το Β3 των Πανελληνίων της χρονιάς του 2022, όπου έχουμε μια κεντρική ελαστική κρούση μεταξύ δύο σφαιρών. Το πρώτο σώμα λοιπόν, όπως βλέπουμε, κινείται με μια ταχύτητα V1 και έχει ορμή P1 και δείχνει στη γραφική παράσταση P με T για το πρώτο σώμα ότι η ορμή του μετά την κρούση είναι P1 πέμπτα. Το ζητούμενο λοιπόν εδώ ήταν να βρούμε το ποσοστό της κινητικής ενέργειας του πρώτου σώματος που μεταβάστηκε στο δεύτερο. Ένα εύκολο λοιπόν δεύτερο θέμα. Ξεκινάμε λοιπόν από το γεγονός ότι η ορμή του πρώτου σώματος μετά την κρούση δίνεται ότι ισούται με το 1 πέμπτο της αρχικής. Οπότε λοιπόν από εδώ μπορούμε να υπολογίσουμε μία σχέση μεταξύ αρχικής και τελικής ταχύτητας του πρώτου σώματος, και εφόσον λοιπόν η κρούση είναι κεντρική και ελαστική, εδώ έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε τους τύπους της ελαστικής κρούσης και να βρούμε λοιπόν έτσι μία σχέση μεταξύ των μαζών. Η ταχύτητα λοιπόν εδώ έφευγε και κάνοντας ένα χιλιαστή πολλαπλασιασμό θα βρούμε τελικά ότι 5 μάζα 1 πλην 5 μάζα 2 θα ισούται με μάζα 1 συν μάζα 2. Έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο βγαίνει τελικά από εδώ, κάνοντας τις πράξεις, 6 μάζα 2 σαν 4 μάζα 1, δηλαδή με λίγα λόγια μάζα 2 βγαίνει 2 τρίτα επί μάζα 1. Έχοντας τώρα αυτή τη σχέση μεταξύ των μαζών, μπορούμε να υπολογίσουμε την ταχύτητα που έχει το δεύτερο σώμα μετά την κρούση. Κάνουμε λοιπόν εδώ την αντικατάσταση και βάζουμε στη θέση της μάζας 2 ότι είναι 2 τρίτα μάζα 1. Οπότε λοιπόν έβγαινε με αυτόν τον τρόπο ότι η ταχύτητα του δεύτερου σώματος μετά την κρούση είναι 2 μάζα 1 και από κάτω 5 τρίτα μάζα 1 επί V1, δηλαδή τελικά η V2 τόνος βγαίνει 6 πέμπτα επί V1. Και πάμε λοιπόν να υπολογίσουμε καταρχάς την κινητική ενέργεια του πρώτου σώματος πριν την κρούση και την κινητική ενέργεια που αποκτά το δεύτερο σώμα μετά την κρούση. Βάζουμε λοιπόν στη θέση της μάζας 2 ότι είναι 2 τρίτα επί μάζα 1. Την ταχύτητα τη V2 τόνος την έχουμε 6 πέμπτα V1, άρα στο τετράγωνο 36 προς 25 επί V1 τετράγωνο, και κάνοντας λοιπόν την πράξη αυτή θα προκύψει, εδώ λοιπόν μπορεί να γίνει απλοποίηση και βγαίνει 12 προς 25 μάζα 1 V1 τετράγωνο. Άρα λοιπόν το ζητούμενο ποσοστό εδώ θυμίζουμε ότι είναι K2 τόνος προς K1 επί 100% εφόσον το δεύτερο σώμα είναι αρχικά ακίνητο. Κάνοντας λοιπόν αυτή την πράξη ένα δεύτερο εδώ μάζα 1 V1 τετράγωνο και όλο αυτό επί 100%, το ζητούμενο λοιπόν ποσοστό εδώ έβγαινε 24 προς 25 επί 100% ή αλλιώς 96%. Άρα στο θέμα λοιπόν αυτό θα πούμε σωστή απάντηση ότι είναι το 3.